το 11.02. Από Σπερχιάδα. Και στο δεξί διάδρομο έχουμε το 11.03. Είναι ο Γαργάμιλας από Σπερχιάδα και αυτός. Είναι από την ίδια ομάδα, από την ομάδα του Πίτου. Ο χρόνος για τον αριστερό διάδρομο 11.07.27 και για το δεξί 12.08.34. Πλησιάζει το ότι πολύ ωραία κόντρα, έχει περάσει καθαρά μπροστά από ό,τι βλέπω. Και ο χρόνος για το δεξί διάδρομο 11.4.97 με 198 έξοδο και 11.9.97 για τον αριστερό.